Αυτό που πρέπει όμως να κάνω είναι να πάρω την εταιρεία στα χέρια μου. Αυτό που τόσο κόπο και τόσα χρόνια έκτισε ο Φίλιππος δεν πρέπει να τα αφήσω να χαθεί. Άλλωστε θα μου κάνει καλό. Αν αρχίσω την εργασιοθεραπεία, το μυαλό μου θα σκέφτεται όλο και λιγότερο το Μανούσο. Πρέπει οπωσδήποτε να βγει από το μυαλό μου αυτό το παλιό παιδί. Και δεν ήξερα τίποτε από αυτά. Μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα έμαθα αρκετά. Καθώς οι μήνες περνούν, εγώ έχω μπει για καλά στο ρόλο του επιχειρηματία. Το άγχος μου όμως είναι μεγάλο, γιατί όπως λένε, μεγάλα καράβια, μεγάλες φουρτούνες. Τρώω, πίνω και κοιμάμαι ελάχιστα. Ο χρόνος μου είναι τόσο περιορισμένος που δεν βρίσκω χρόνο ούτε για να γράψω το μυθιστόρημά μου. Και πάνω απ' όλα αρχίζω και έχω προβλήματα και διαταραχές με την υγεία μου. Πρέπει να το ελέγξω και αυτό το άγχος με έχει επηρεάσει σοβαρά. Ναι. Η Στεφανία Γεωργίου είμαι. Τι έπαθες? Το άγχος με έχει επηρεάσει αρκετά και έχω διαταραχές και προβλήματα με την υγεία μου. Πρώτον, ηρέμησε. Και δεύτερον, αν θέλεις μπορείς να έρθεις τώρα γιατί έχω κενό. Εντάξει, λοιπόν, έρχομαι. Σε λίγο θα είμαι εκεί. Καλημέρα και από κοντά. Καλημέρα, Στεφανία. Έλα, κάτσε. Και για πες μου, τι έπαθες? Είναι ότι εδώ και 3 μήνες έχει να μου έρθει περίοδος. Το άγχος είναι ένας βασικός παράγοντας για πολλές διαταραχές στον οργανισμό μιας γυναίκας. Σκέφτηκα να πάω σε κάνα ψυχίατρο, μπας και ηρεμήσω λίγο, γιατί αλλιώς το συνολάκι το άσπρο που δένει πίσω θα μου ταιριάζει γάντι. Έλα, Στεφανία μου, να σε εξετάσω πρώτα και μετά βλέπουμε ποιος μόδιστρος θα αναλάβει να σου ράψει το συνολάκι. Λοιπόν, Στεφανία, ένα ευχάριστο και ένα δυσάρεστο νέο. Από ποιο θέλεις να ξεκινήσουμε? Πόσος καιρός μου μένει ακόμα? Πολύς. Πάρα πολύς. Πολύς. Τότε ξεκίνηνα από το δυσάρεστο. Στεφανία, είσαι έγκυος. Τι? Πλάκα μου κάνεις. Και το ευχάριστο ποιο είναι? Ότι θα αποκτήσεις το μωρό που λαχταρούσες τόσα χρόνια. Τι μου λες τώρα? Ότι μέσα μου έχω ένα μωράκι? Είσαι περίπου 3 μηνών έγκυος. Θα τρελαθώ. Δεν ξέρω τι να κάνω. Προς το παρόν προσπάθησε να ηρεμήσεις και μετά θα δούμε τι θα κάνουμε. Αυτό το μωρούλι που έχω μέσα μου το παρακαλούσα τόσα χρόνια να έρθει. Μέρα νύχτα. Και να έρθει και να αλλάξει τη ζωή μου. Και τώρα που δεν το περίμενα, ήρθε και μου τα έφερε όλα πάνω κάτω. Στεφανία, αν θες να μ' ακούσεις, κράτησέ το. Θα σε γεμίσει χαρά και θα δώσει νόημα στη ζωή σου. Αυτά όμως είναι λόγια γιατρού. Και φίλου. Πρώτον, είναι κάτι που το λαχταρούσες τόσο πολύ. Και δεύτερον, είναι μια ζωούλα που δεν φταίει σε τίποτα. Ούτως ή άλλως δεν είχα πρόθεση να το ρίξω. Αυτό το μωρό σημαίνει πολλά για μένα. Να τολμήσω να ρωτήσω για τον πατέρα. Ο γιος μου είναι μόνο δικός μου. Α, καλά. Ακόμα δεν τον είδαμε. Ζω και αναπνέω μόνο για το μωρό μου. Μετράω μία-μία τις μέρες πότε θα το κρατήσω στην αγκαλιά μου και θα τον ανορίσω τρυφερά. Καταραμένη αστυνομία. Τι κάνετε και δεν βρήκατε ακόμα το δολοφόνο? Τι περιμένουνε δηλαδή? Να πάει ο δολοφόνος να παραδοθεί μόνος του? Κυρία Γεωργίου. Παρακαλώ, καθίστε, κυρία Γεωργίου. Λοιπόν, λαμπράκι, κόψε τις γλύκες και άκου τι έχω να σου πω. Αν το λιγότερο, μέσα σε 1 μήνα, δεν κανονίσεις να βρεις το δολοφόνο του άντρα μου, θα κανονίσω να σε στείλουν στον Εύρο να ψάχνεις να βρεις ποιος έκλεψε την κατσίκα του αλουνού. Κατάλαβες? Σας παρακαλώ, καθίστε. Αρχίσαμε και τα παρακάλια. Μπράβο, γιατί μέχρι τώρα σας παρακαλούσα εγώ. Μα τι θέλετε να κάνουμε? Ό,τι είναι δυνατόν. Προσπαθούμε. Γιατί δεν βάζετε ανακοίνωση ότι ζητεί ο δολοφόνος του Φίλιππου Γεωργίου, πας και έρθει από μόνος του? Γιατί εσείς για να τον πιάσετε αποκλείετε. Πάντως οι ανακρίσεις συνεχίζονται. Οι ανακρίσεις μπορεί να συνεχίζονται, αλλά το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Και για πείτε μου, τι δικαιολογία σας είπε η Σιμών για εκείνη την ημέρα? Μας είπε ότι ήταν στο δωμάτιο με ένα φοβερό πονοκέφαλο. Μάλιστα. Αυτή πήρε μια καραμέλα και την πηλίζει συνέχεια και εσείς αναπαύεστε. Κυρία Γεωργίου,
Λοιπόν, Λαμπράκη, περιμένω να μου πεις καλά αποτελέσματα την άλλη φορά. Γυναίκες. Οι πονηροί ψαράδες πρώτα παίρνουν πληροφορίες για το που είναι τα ψάρια, μετά ρίχνουν ένα καλό δόλωμα και περιμένουν υπομονετικά να πιάσουν το μεγάλο ψάρι. Το ίδιο θα κάνω κι εγώ, αρχίζοντας πρώτα από τις πληροφορίες. Ναι, Έλα, Άλκη, πού είσαι? στην καυτέρη πιπεριά. Περίμενε εκεί, έρχομαι να πιούμε ένα καφεδάκι. Πώς ήταν αυτό το ξαφνικό, κύριε Τσίραφε? Είχα λίγο χρόνο και είπα να το περάσω μαζί σου. Μια και τον τελευταίο καιρό έχω παραμελήσει αρκετά τον κύριο μου και ειδικά εσένα. Πάντως μπράβο σε Σιμών που έμεινε τόσα χρόνια πιστή στη δουλειά της και δεν έχει κάνει δικιά της οικογένεια. Ναι, και εμένα μου κάνει εντύπωση που δεν ξεκόλλησε από τον Φίλιππο τόσα χρόνια. Δεν έχει αδέρφια, φίλους, συγγενείς, τόσους ανθρώπους που να θέλει να τους δει. Τι να σου πω, αυτή η γυναίκα είναι σαν το κουτί της Πανδώρας. Κρατάει τόσα μυστικά μέσα της που έτσι και ανοίξει το στόμα της θα γίνει η τέλεια του κόσμου. Έτσι ήταν πάντα. Μη σου πω και χειρότερα. Πάντως τα νιάτα της θα πρέπει να ήταν πολύ ωραία η γυναίκα. Ήταν μια γυναίκα με αυστηρό ύφος, αλλά με ιδιαίτερη ομορφιά. Πόσο χρόνο ήταν τότε? Δεν ξέρω, γιατί αυτή η ηλικία είναι κάπως μπερδεμένη. Όταν μια γυναίκα καλοπίζεται, πάντα δείχνει μικρότερη. Και η Σιμών ήταν από τις γυναίκες που πάντα πρόσεχε. Τι να σου πω. Και μετά τι έκανες? Δεν ερωτεύτηκες? Στην αρχή μπορώ να πω πως έχανα τον ύπνο μου για πάρτι της, αλλά αυτή είχε μάτια μόνο για τον Γεωργίου και για κανέναν άλλο. Ο Γεωργίου εκείνο το διάστημα ήταν πολύ διαλυμένος και δεν έψαχνε για μια σοβαρή σχέση. Πού το ξέρεις? Μπορεί πιο πριν να είχε κάτι με τη Σιμών. Μπορεί. Δεν το απορρίπτω, γιατί η Σιμών είχε πολύ θάρρος μαζί του και είχε ένα ρόλο σαν οικοδέσποινας μέσα στο σπίτι. Πολλές φορές κλεινόντουσαν για ώρες οι δυο τους μέσα στο γραφείο και συζητούσαν πολλά και διάφορα θέματα. Και όταν έβγαινε από εκεί μέσα, πάντα κρατούσε ένα μεγάλο χρηματικό ποσό στα χέρια της. Δεν πήρε ποτέ το αυτί σου, τι έλεγε? Μπα, αλλά αυτό που με έκανε εντύπωση ήταν ότι όταν έφευγε περίπου για καμιά εβδομάδα. Πού πήγαινε δηλαδή? Στο νησί της. Και γιατί έφευγε κάθε τόσο? Μια φορά που είχε κρυφακούσει, μιλούσε στο τηλέφωνο και έλεγε «Η ζωούλα μου τι κάνει?» Να προσέχεις το μωρό μου. Από μέσα της έβγαινε μια άλλη Σιμών, μια αγάπη, σαν μια μάνα που δεν είχε κοντά της το παιδί της. Άρα έχει πεθεί. Ναι, αυτό κατάλαβα κι εγώ. Πώς είπες ότι την έλεγε? Ζωούλα. Ζωή δηλαδή. Ναι, κάπως έτσι. Και ο άντρας της? Δεν την άκουσα ποτέ να μιλάει για κανέναν άντρα. Ποτέ. Ποτέ. Εσύ Άλκη, μήπως η Αμάντα είναι η κόρη της Σιμών? Σιγά να μην είναι. Και γιατί το αποκλείεις? Πρώτον, η Αμάντα είναι, άντε να μην πω τι είναι, και δεύτερον είναι λίγο απίθανο να έχει μητέρα τη Σιμών. Δεν θα επέτρεπε ποτέ η Σιμών την κόρη της να πάει με τον άντρα η οποία αυτή ήταν ερωτευμένη μαζί του. Ναι, σωστά, έχεις δίκιο. Αυτό το κορίτσι τώρα θα πρέπει λογικά να είναι πάνω από 30 χρόνια. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί η Σιμών το κρατάει μυστικό αυτό το παιδί. Μπορεί να το κρατάει μυστικό για να μην μαθευτεί η αλήθεια. Ποια αλήθεια? Ένα μωρό δίνει πάντα ευτυχία, χαρά και αλλάζει όλη τη ζωή σου. Όταν πρόκειται να γεννηθεί από τον άντρα σου, ο οποίος σε αγαπάει και τον αγαπάς, και όχι από μια απαγορευμένη αγάπη, μπορεί η Σιμών να το έκανε με κάποιον που να μην ήθελε να το αναγνωρίσει. Ναι, σωστά. Όταν ντρέπεσαι και θέλεις να το κρύψεις από όλους. Έτσι δεν είναι? Και ειδικά όταν είναι το παιδί κάποιου που τους χωρίζει κοινωνικές τάξεις. Ναι. Άλκη, κατάλαβες τι είπες μόλις τώρα? Τι είπα? Τίποτα. Αυτό που πρέπει να κάνω είναι να βάλω το δόλωμα και το ψαράκι μου θα είναι έτοιμο να πιαστεί. Το ήξερα από την αρχή ότι εσύ ήσουν πίσω από όλα αυτά. Εγώ θυμήθηκα πως έχω μια επίκουσα δουλειά. Εσύ πιες το καφεδάκι σου και τα λέμε μετά στο σπίτι. Πού πας? Γεια. Λοιπόν, Λαμπράκη, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Μπορείς να γίνεις λίγο πιο σαφής? Αυτό που θέλω από σένα είναι να μπλοκάρεις το τηλέφωνο του σπιτιού μου και να το παρακολουθούν 24 ώρες το 24ωρο. Και έπειτα να δώσεις διαταγή να συλλάβουν την Αμάντα. Ελπίζω να ξέρεις τι μου λες.
Ναι. Ναι, Μένια, πες να φέρουν γρήγορα την Αμάντα. Μάλιστα, θα δώσω εντολή να τη φέρουνε. Τώρα θα σου πω τι ακριβώς θα τη ρωτήσετε. Θέλω να είσαστε αυστηροί μαζί της έως αιμοβόροι. Θέλω να την έχετε υποπίεση και να μην την αφήσετε να πάρει ανάσα, ώσπου να σπάσει και να τα ομολογήσει όλα. Μετά θα την αφήσετε να πάρει ένα τηλέφωνο, το οποίο θα παρακολουθείτε. Μάλιστα, αρχηγέ. Τίποτα άλλο? Κύριε Λαμπράκη, την έχουνε φέρει. Εντάξει, κυρία Γεωργίου, τι φέρανε? Γιατί με φέρατε εδώ? Εμείς ρωτάμε και εσύ απαντάς. Θα παίξουμε το παιχνίδι των 12 ερωτήσεων, δηλαδή. Πες μας ποιος σε πλήρωσε για να παραστήσεις την κόρη του Γεωργίου. Τι? Η αλήθεια μαθεύτηκε. Πόσο καιρό το γνωρίζεις? Μη μας κάνεις τη χαζή Αμάντα. Πες μου ποιος σου έδωσε χρήματα για να κάνεις αυτή την παράσταση. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Γιατί πήγες στο σπίτι του Γεωργίου? Πόσο καιρό το γνωρίζεις? Αρκετό καιρό. Περίπου 1 χρόνο. Σε πηδούσε? Ναι. Σε πλήρωνε καλά? Ναι. Και εσύ σκέφτηκες να του φας τα λεφτά? Ναι. Και μετά? Σκέφτηκα με αυτόν τον τρόπο ότι θα μου έδινε περισσότερα χρήματα. Και πού ήξερες εσύ για την κόρη του Γεωργίου? Μου το είχε πει ο ίδιος. Ο Γεωργίου δεν μιλούσε ποτέ και σε κανέναν για αυτό το θέμα. Και μας λες ότι το έχει πει σε σένα. Πες μας ποιος σου το είπε. Τι να σας πω, ίσως κάπου το είχα ακούσει. Από πού? Δεν θυμάμαι, κάπου το άκουσα. Και είπες να το χρησιμοποιήσεις? Κάπως έτσι. Ποιος κρύβεται πίσω από σένα, Αμάντα? Και γιατί μας κρύβεις στοιχεία? Εγώ δεν... Το ξέρεις ότι για αυτό που κάνεις θα κατηγορηθείς για απόκρυψη στοιχείων? Θα πας φυλακή για κάτι που δεν έχεις κάνει. Και όταν θα βγεις από εκεί, όλοι θα λένε τα χειρότερα για σένα. Και επειδή εμείς ξέρουμε ποιος έβαλε να το κάνεις αυτό. Καλύτερα να το παραδεχθείς από μόνη σου. Λοιπόν, θα μιλήσεις? Ναι, αλλά πρώτα θα ήθελα να πάρω ένα τηλέφωνο. Μα φυσικά. Ορίστε. Τα λέμε. Εντάξει. Ναι. Εγώ είμαι. Τι θέλεις? Δεν σου είπα ότι θα σε παίρνω μόνο εγώ? Η αστυνομία έμαθε κάτι για σένα. Όχι. Γιατί ρωτάς? Μου είπαν ότι τα ξέρουν όλα. Δεν ξέρουν τίποτα. Απλά ρωτάνε. Και να θυμάσαι, δεν σε ξέρω, δεν με ξέρεις. Εντάξει. Κάτια, βρείτε μου αμέσως σε ποιον ανήκει το τηλεφωνικό νούμερο που πήρε η Αμάντα. Σε Σιμών πήρε τηλέφωνο. Έχει γούστο να με δώσει στην αστυνομία. Τον άντρα σου τον σκότωσαν με 5 μαχαιριές στην πλάτη. Έξω από το αυτοκίνητο. Και μετά τον έβαλαν μέσα. Κοίτα, το τηλέφωνο αυτό ανήκει στην κυρία Σιμένη Γαργανουράκη. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Η Σιμών ήταν τελικά. Δεν είχα καμιά αμφιβολία. Εγώ πάω να τελειώνω με τη μικρή και μετά βλέπουμε για τα υπόλοιπα. Λοιπόν, Αμάντα, τι έγινε, τελείωσε με το τηλέφωνο σου? Μάλιστα. Πες μου λοιπόν, πόσα χρήματα σου έδωσαν για να το κάνεις αυτό? Δεν μου έδωσε κανένας και τίποτα. Ούτε ότι σε πλήρωσε η Σιμών? Τι? Δεν το άκουσες? Να σου το ξαναπώ. Η Σιμών σου έδωσε χρήματα. Πιστεύω ένα ικανοποιητικό ποσό για να υποδηθείς την κόρη του Γεωργίου. Δεν έχω να πω τίποτα. Σου είπα ότι τα ξέρω όλα. Και πριν από λίγο πήρες τηλέφωνο τη Σιμών. Πες μου για ποιο λόγο σε έβαλε να το κάνεις και μετά είσαι ελεύθερη. Εκτός αν προτιμάς να σου πάω μέσα για απόκρυψη στοιχείων. Μα γιατί? Σας είπα, δεν ξέρω και πολλά. Πες μας τότε αυτά που ξέρεις. Μια μέρα ήρθε ένας κύριος και μου είπε: Πόσο πάει η βραδιά, κούκλα? Για σένα, αγόρι μου, 50 ευρώ. Θα πάρεις 100 εάν πας σε αυτό το ξενοδοχείο που γράφει το χαρτί, το 423. Θα πάω. Ωραία. Χτύπησα την πόρτα και μου άνοιξε μια γυναίκα. Πέρασε. Δεν πηγαίνω με γυναίκες, αλλά σήμερα θα κάνω μια εξαίρεση επειδή θα πληρωθώ καλά. Όπα μικρή, μη βιάζεσαι. Δεν θέλω τις χάρες σου.
άλλο πράγμα θέλω από σένα. Σαν τι? Θα πάρεις ένα πολύ μεγάλο ποσό, αν φυσικά φερθείς έξυπνα.